Ένας μεγάλος πόλεμος θα φέρει την Κωνσταντινούπολη στην αγκαλιά του ελληνισμού μετά από 5,5 αιώνες και οι δυο τους θα πάρουν την πόλη αγαπημένοι σαν κλαδιά σε ένα τοπίο από εκατομμύρια νεκρολούλουδα στον σολέα του κόσμου. Δεν αγαπιέται ο πόλεμος. Κανείς δεν αγαπάει τον πόλεμο. Απ' την αρχή του δίκαιου και αντιπολεμικού μυθιστορήματος προείχε η μόνη ωραιότητα στο δράμα του Μεγάλου Πολέμου ότι οι δυο τους θα πάρουνε την πόλη. Σε πήραμε πίσω, γραία γυναίκα Πορφυρή. Σε χτενίσαμε με τύχη και βόσπορο. Σε χτενίσαμε με συντρίμμια από τύχη και ελίσποντο. Είναι το πιστόφυλλο από το νέο βιβλίο «Οι δυο μας πήραμε την πόλη», το νέο μυθιστόρημα που μας έρχεται μετά από το Μεγάλο Μυαλό, το οποίο αναφέρεται στον μακαριστό, τον αείμνηστο καλύτερα, πατέρα Ανανία Κουστένη. Ο Κώστας Παναγόπουλος υπογράφει και αυτό το βιβλίο, τον καλωσορίζουμε και χαιρόμαστε που είστε στα αποτυπώματα. Και εγώ, είναι τιμή μου να συνομιλώ μαζί σας πάντα. Και χαρά έχουμε γι' αυτό. Μιλήστε μας λοιπόν για το «Οι δυο μας πήραμε την πόλη». Ο πατέρας Ανανίας που είπατε θα ήταν πολύ ευτυχής που πήραμε την πόλη, έστω και σε ένα μυθιστόρημα. Εισαγωγικά θα ήθελα να πω εγώ ότι ο νέος ελληνισμός έχει και τον ιδρυτή του, έχει και την πόλη του. Θα μπορούσε να πει κάποιος ότι ιδρυτής του νέου ελληνισμού ας πούμε, είναι ο Άγιος Ιωάννης ο Βατάτζης, που θα γράψει και παλιότερα ένα βιβλίο. Θα ήταν σωστό, αλλά όχι απόλυτα σωστό. Θα μπορούσε να πει κάποιος άλλος ότι ιδρυτής του νέου ελληνισμού είναι ο Μεγάλος Κωνσταντίνος. Αυτό θα ήταν 3 φορές σωστό, αλλά και αυτό όχι απόλυτα σωστό. Ιδρυτής του νέου ελληνισμού είναι ο Κύριος Ιησούς Χριστός. Όταν ήρθαν οι Έλληνες, ως αντιπρόσωποι όλου του ελληνικού έθνους που έλεγε και ο Γέροντας Σιφοβατοπεδινός, για να δουν τον Χριστό. Βρήκαν τον Φίλιππο, ο οποίος ήταν πατριώτης, πατριωτάκι με τον Απόστολο Ανδρέα από τη Βυσταϊδά, και πήγε ο Φίλιππος και βρήκε τον Ανδρέα. Και πήγαν και οι δύο μαζί από σεβασμό, και λένε Κύριε, ήρθαν οι Έλληνες να σας δουν. Και τότε είπε ο Κύριος, ελήλυθεν η ώρα ή να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου. Εκεί ιδρύεται ο νέος ελληνισμός. Τόσο παλιά. Και δεν είναι τυχαίο που στην επόμενη φράση του ο Κύριος λέει για το σπόρο που πέφτει στη γη, και αν δεν πέσει στη γη, να πεθάνει ο σπόρος, λέει ο Κύριος, δεν θα ανθίσει. Και είναι σαν να φτύνει εκεί τους Έλληνες, με καλή έννοια, έτσι, σαν να τους λαδώνει. Για τους επόμενους 3 αιώνες από την κουβέντα του Κυρίου, ο ελληνισμός πια έχει πάνω από 10 εκατομμύρια μάρτυρες. Και από όλα τα έθνη έπεσαν οι λαοί για τον Χριστό, αλλά το ελληνικό αίμα έρευσε άφθονο για 3 αιώνες. Όμως και οι χριστιανοί δεν άντεχαν, που λέει και ο πατέρας Ανανίας ο Κουστένης. Γιατί αυτοί που βλέπουμε στις αγιογραφίες είναι οι λίγοι πάντα. Είναι ο 1 στους 100, ο 1 στους 200. Και οι χριστιανοί δεν άντεχαν πια από τις διώξεις, από τις κατακόμβες, από τα βασανιστήρια, τα μικρά κοριτσάκια, οι μεγάλοι άνδρες. Κουράστηκε πια ο χριστιανισμός και καλώς ή κακώς πρόδιδε και αυτός. Οι λίγοι άντεχαν και οι περισσότεροι πρόδιδαν. Και τι έφερε ο Κυριός μας για να το γιατρέψει αυτό? Το Μεγάλο Κωνσταντίνο. Το θείο δώρο της οικουμένης. Ο οποίος είναι σαν να πήρε τον κόσμο την μπάλα της γης, να την ξεφούσκωσε και να την ξαναφούσκωσε ο Μάγιος Κωνσταντίνος. Έτσι. Άλλαξε τα πάντα και μάλιστα με μεγάλη αποδοχή από το παγκόσμιο ακροατήριο και βουλευτήριο. Έτσι. Ο Μάγιος Κωνσταντίνος ήταν ο ένας και άλλος κανένας. Κούναγε το βλέμμα του και κουνούσε τις νυφάδες από τη Μεγάλη Βρετανία μέχρι κάτω τις Ινδίες. Έτσι. Και εκεί έρθει το Μεγάλος Κωνσταντίνος, και αφού είπαμε για τον ιδρυτή του νέου ελληνισμού που είναι ο Χριστός μας, και ήρθε ο Μεγάλος Κωνσταντίνος και είδησε την πόλη του νέου ελληνισμού, την Κωνσταντινούπολη. Έτσι, την Κωνσταντινούπολη πόλη ξέρουμε, και που κράτησε για πάνω από 1000 χρόνια. Για λίγο τότε μας την πήραν οι Δυτικοί, το 1204 μέχρι το 1261. Μετά ξανά ήταν δικιά μας και την ξαναχάσαμε το 1453. Αυτή την Κωνσταντινούπολη ελευθερώνουμε εμείς με αυτό το μυθιστόρημα. Το ίδιο μας πήραμε την πόλη. Ένας κεντρικός όσο και πρωτότυπος ωστόσο τίτλος. Ποιοι είναι οι δύο που την πήραν την πόλη, κύριε Παναγόπουλε? Οι δύο που πήραν την πόλη είναι ο Αντώνης και η Ιωσήφα. Έτσι, ένα ζευγάρι το οποίο
στην αρχή του μυθιστορήματος βρίσκεται αναβασμένο πάνω στους τρούλους της Αγίας Σοφιάς. Όχι στον κεντρικό τρούλο, στους χαμηλότερους τρούλους της Αγίας Σοφιάς, όπως ξέρει ο κόσμος. Και από κάτω είναι εκατομμύρια πτώματα στο σολέα του κόσμου, όπως λέμε χαρακτηριστικά. Εκατομμύρια πτώματα ενός μεγάλου πολέμου. Ενός μεγάλου πολέμου που αστράφτει με την κακή έννοια. Αστράφτει και βροντάει. Είναι ένας καινούριος πόλεμος, τον οποίο οι άνθρωποι δεν ξέρουν μέχρι τότε. Οι στρατοί πολεμούν μεταξύ τους και οι στρατηγοί των εχθρικών παρατάξεων συζητάνε ποιος τους χτυπάει. Έτσι το σκέφτηκα κι εγώ. Έτσι ίσως την πληρώσουμε. Να κατέβουμε σε ένα πόλεμο και να μην ξέρουμε ποιος μας χτυπάει. Και να βγάζουν τα κράνια αντίπαλοι και να εντώνονται υπό ένα κοινό εχθρό αόρατο. Και όπως λέει χαρακτηριστικά μέσα και το μυθιστόρημα, καμιά φορά νομίζεις εσύ ότι είσαι ο χειρότερος, ο κακότερος, ο δολιότερος της οικουμένης, αυτός που τα έχεις ρυθμίσει όλα, αλλά στο ερημικό νησί καταλαβαίνεις ξαφνικά ότι κάποιος άλλος κάνει κουμάντο στην οικουμένη. Και έτσι είναι ιστορικά. Τι συμβολίζει κατά τη γνώμη σας η πόλη? Είναι ένας ευσεβής πόθος ή μια βαθύτερη ιστορική συνείδηση του λαού? Κοιτάξτε, την Κωνσταντινούπολη πρέπει να τη συνειδητοποιήσουμε, όπως είπα στην αρχή, ως μητέρα του νέου ελληνισμού. Γιατί δεν μπορούμε να πάμε παρακάτω διαφορετικά στις σκέψεις μας. Έτσι. Καλά είμαστε εδώ στην προσωρινή Αθήνα, που έλεγε ο πατέρας Ανανίας ο Κωστένης. Έτσι το έλεγε. Στην προσωρινή Αθήνα. Θα την κρατήσουμε την Αθήνα. Έτσι. Αγαπάμε και τους φιλοσόφους μας, αγαπάμε και την ιστορία μας. Αλλά η Κωνσταντινούπολη ήρθε και ξαναέβαλε το μανδύα, την κόκκινη πορφύρα, πάνω στην πλάτη του ελληνισμού. Η Βυζαντινή Αυτοκρατορία είναι η ιστορία που ψάχνει και βρίσκει τους Έλληνες για να τους ξαναφορέσει την κόκκινη πορφύρα και τα αυτοκρατορικά πέδιλά τους. Έτσι. Νομίζω το έχουμε πει ξανά και μαζί ότι Ρωμιός είναι ο παγκόσμιος Έλληνας. Λέμε είμαστε Ρωμιοί. Όχι, είμαστε Έλληνες οι οποίοι κάναμε Ρωμιοί στην Κωνσταντινούπολη. Κληρονομήσαμε τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία με νεύμα του Μεγάλου Κωνσταντίνου, με νεύμα του Αγίου Κωνσταντίνου, ο οποίος ήξερε, ο Μεγάλος Κωνσταντίνος, ότι όταν έπαιρνε τη Ρώμη να την πάει στην Κωνσταντινούπολη, ήξερε ότι εκεί πέρα θα βρει Έλληνες και θα επενδύσει πάνω στην προκοπή αυτού του λαού για να είναι η Κωνσταντινούπολη και μητέρα του ελληνισμού, ο οποίος προπορεύεται με χειροτονία του ίδιου του Κυρίου, όπως προείπαμε, έτσι, αλλά και μητέρα όλου του κόσμου και παιδαγωγός. Η Κωνσταντινούπολη μας σημάδεψε τους Έλληνες και είναι χαρακτηριστικό, εμείς λεπτομερώς καμιά φορά δεν τα ξέρουμε ιστορικά, είναι χαρακτηριστικό το πόσο περίεργα αισθάνονταν οι Έλληνες όταν βρίσκονταν έξω από την Κωνσταντινούπολη το 1204 μέχρι το 1261 και πόσο περίεργα και παράδοξα αισθάνονταν και μετά το 1453. Εμείς δυστυχώς δεν είμαστε συνδεδεμένοι πια με την Κωνσταντινούπολη για να νιώσουμε τα ίδια. Δεν ξέρουμε τις συνοικίες της, δεν ξέρουμε τις αναπνοές της, δεν ξέρουμε αυτό το κλίμα της. Εγώ προσωπικά είχα πάει τώρα πριν μήνες που είχε έρθει ο Παναγιώτος Οικουμενικός Πατριάρχης στο κέντρο της Αθήνας και λειτουργήσε και πραγματικά μόνο μπαίνοντας μέσα στο μικρό ναό του Αγίου Νικολάου στην Αθήνα ένιωσα αυτό το κλίμα με τους άρχοντες του Οικουμενικού Θρόνου, με τον Αγίου Πατριάρχη, ακόμα και με την ασφάλεια του Πατριάρχη. Άνθρωποι οι οποίοι προσπαθούν να ασφαλίσουν τον Πατριάρχη. Παιδιά, όπως λέω συνήθως, αυτό είναι το Βυζάντιο. Έτσι, κάτι μεγαλύτερο από αυτό που είμαστε εμείς σήμερα. Κάτι παγκόσμιο, κάτι οικουμενικό. Έτσι, και κάτι και εν διαλόγο πολλές φορές, έστω και να ενοχλεί κάποιους. Την Κωνσταντινούπολη την έβλεπαν οι άλλοι λαοί. Δεν υπήρχε λαός της οικουμένης ο οποίος να μην περνούσε από την Κωνσταντινούπολη και από τους Έλληνες δηλαδή, για να πάρει τεχνοτροπία, για να πάρει ποίηση, για να δει πυρούνια που δεν τα ξέρε, για να πάρει ενδύματα, για να πάρει βιβλία, για να πάρει συμπεριφορές, ήθος δηλαδή. Έτσι. Η Κωνσταντινούπολη δίδαξε τους πάντες τα πάντα. Οι πάντες πήραν το Βυζάντιο και από τους Έλληνες. Ασφαλώς και άλλοι λαοί προσέφεραν στο Βυζάντιο, αλλά όχι τόσο όσο οι Έλληνες.
Αυτό δεν μπορεί να το αρνηθεί κανείς. Τώρα, φανταστείτε πόσες δουλειές έχουμε να κάνουμε οι Έλληνες αν ξαναπάρουμε την πόλη. Μια φορά σκέφτομαι, άντε και την πήραμε την πόλη και εμείς στο μυθιστόρημά μας την πήραμε. Φανταστείτε πόσες δουλειές έχουμε να κάνουμε οι Έλληνες άμα πάμε εκεί πέρα. Τι να πρωτοκάνουμε, να ψάξουμε να βρούμε τα λείψανα των Αγίων κάτω, να τα ξεφέρουμε απάνω, να τα ξαναπροσκυνούμε. Έτσι, περπατάς στην Κωνσταντινούπολη και πραγματικά πατάς αποτυπώματα Αγίων Μαρτύρων. Έτσι. Να φέρουμε αυτά που μας κλέψαν οι Δυτικοί. Τα πάντα κλέψανε. Μη σας αρέσει τώρα. Τους Αποστόλους μέχρι Αγίους πιο αγνώστους και τους πήγανε στη Δύση το 1204 με το 1261. Ό,τι ήθελε ο καθένας έπαιρνε. Ό,τι ήθελε και ο καθένας έπαιρνε. Πρόσφατα διάβαζα το 1207 ένας καρδινάλος πήρε τα λείψανα του Αγίου Ανδρέα. Επειδή έτσι ήθελε και τα πήγε στην Ιταλία. Και είναι ακόμα εκεί. Έτσι. Δεν ξέρω τι θα πρωτοκάνουμε οι Έλληνες αν κάποτε πάνε. Εμείς, οι επόμενοι από εμάς. Τι να κάνουμε, να ξαναχτίσουμε τα τρίπια και καταστραμμένα κτίρια που βλέπουμε πολλές φορές σε ρεπορτάζ στην τηλεόραση. Λέει μια παράδοση ότι οι φίλοι μας οι Τούρκοι θα μας τα έχουν έτοιμα όταν επιστρέψουμε στην πόλη. Και ας έχουμε το νου μας, γιατί βλέπουμε και στην Αγία Σοφιά μπαίνουν και την κάνουν τζαμί, αλλά την ίδια ώρα και την καθαρίζουν και χαλιά της τρώνουν. Με χαρά βλέπουμε και τις προσπάθειες του Παναγιωτάτου και Οικουμενικού Πατριάρχου, πόσο ωραία ξαναχτύπησαν οι καμπάνες στη Σμύρνη, πως πηγαίνει και λειτουργάει ξανά τη Σουμελά. Και ναι, είναι ο Πατριάρχης που ξαναθυμιατίζει τα λύτρωτά μας. Σε αυτό θέλω να μείνω. Δεν ξέρω πόσες δουλειές έχουμε οι Έλληνες αν επιστρέψουμε στην πόλη. Δουλειές που θα κρατήσουν έναν αιώνα και. Να επιστρέψουμε στο μυθιστόρημα λοιπόν. Οι δυο μας πήραμε την πόλη. Έχετε μια ιδιαίτερη γραφή, κύριε Παναγόπουλε. Διαδραματίζεται η ιστορία σε διαφορετικά χρονικά σημεία. Πάτε μπρος, πάτε πίσω, είναι πολύ όμορφο αυτό και κινηματογραφικό θα έλεγα. Πώς αποφασίσατε να το κάνετε? Ναι, έχουμε την παιδική ηλικία αυτών των δύο παιδιών, του Αντώνη και της Ιωσήφας, που όταν παίρνουν την πόλη δεν είναι πια παιδιά, είναι μεγάλοι, 26-27 χρονών. Και είναι ζευγάρι και μάλιστα παντρεμένο ζευγάρι, εκτάκτος. Οπότε μιλάμε και για τις παιδικές ηλικίες τους και ερχόμαστε και σε πολλά επίκαιρα θέματα που βλέπω ότι απασχολούν τώρα τον κόσμο. Αυτό το περίφημο θέμα του bullying που λένε τώρα οι σύγχρονοι μας. Πάντα υπήρχαν αυτά, bullying. Και έχουμε τον Αντώνη, ο οποίος είναι ένα παιδί που δεν μπορούσε να μιλήσει καλά όταν πήγαινε στο σχολείο. Και πολλές φορές τον κορόιδευαν ότι μπλόκαρε στην τάξη του. Αλλά να πω, αυτό το παιδί πήρε την πόλη και μετά δεν υπήρχε άνθρωπος πάνω στην Οικουμένη που να μην ξέρει τον Αντώνη. Έτσι. Και μάλιστα περπατάει στον δρόμο κάποια στιγμή και αναρωτιέται κάτι πολύ εύλογο. Λέει, Θεέ μου, τι σημασία έχει με τόσες πολλές πληγές, που έχει αποκτήσει και αυτός από μικρός, τι σημασία έχει με τόσες πολλές πληγές, τι σημασία έχει με τόσες πολλές πληγές να προχωρήσω, να παντρευτώ, να βρω εργασία, να κάνω παιδιά, έτσι. Τι σημασία έχει να πάρεις δηλαδή μια πόλη με τόσες πολλές πληγές στη διαδρομή? Και ακούει ξαφνικά μια φωνή και του λέει εξαρτάται την πόλη. Και αυτό πρέπει να το έχουν υπόψη τους όλα τα παιδιά. Όλα τα παιδιά που είναι αυτή την ώρα στο σχολείο τους, στα φροντιστήριά τους, έξω στον δρόμο, και κάποιοι τα κοροϊδεύουν, τα περιθωριοποιούν, τα βάζουν στην άκρη, να περπατάνε και να σκέφτονται αυτό. Ότι οι πληγές υπάρχουν, δεν γιατρεύονται εύκολα, πάντοτε θέλει και χρόνο, αλλά εξαρτάται την πόλη που θα δώσει ο Θεός να κατακτήσουν στο μέλλον. Όταν περνάς δύσκολα κατά το παρελθόν, ειλικρινά δεν δίνεις αξία πια πολλές φορές στο μέλλον. Είσαι πολύ χτυπημένος. Αλλά εξαρτάται την πόλη που θα κατακτήσεις. Για μας είναι η Κωνσταντινούπολη, για τον Αντώνη του μυθιστορήματος ήταν και η Ιωσήφα, που ήταν συμμαθητές μικροί, και αυτή του λέει κάποια στιγμή, δεν μιλάγαν στο σχολείο και πολύ, αλλά του λέει εγώ έβλεπα που οι άλλοι σε κοροϊδεύανε, και μάλιστα καμιά φορά ήμουν στο δωμάτιό μου και όταν είχα προβλήματα στο σπίτι μου, του λέει η Ιωσήφα, έβλεπα μπροστά μου τη μορφή σου. Ξαφνικά και σκεφτόμουν και ένιωθα εκείνη την ώρα ότι προσπαθούσα να το εξηγήσω και το εξηγούσε μέσα της. Γιατί μετά αποκαλύφθηκε ότι ο Αντώνης έτσι πολύ προσεύχονταν για την Ιωσήφα, ακόμα και όταν ήταν στο σχολείο. Και να που η προσευχή είναι ζωντανή. Η προσευχή είναι ζωντανή.
όταν ευχόμαστε και προσευχόμαστε για έναν άνθρωπο, ειδικά στις δύσκολες στιγμές, του δίνει ο Θεός να μας αισθάνεται και να μας συναισθάνεται πολλές φορές. Έτσι. Πάμε πίσω στις παιδικές ηλικίες, κυρίως του Αντώνη, αλλά και της Ιωσήφας, για να δούμε και ανθρώπους σαν τον πατέρα Ιωαννίκιο, που ήταν ο πνευματικός του Αντώνη, που έτσι είχε και προόραση. Μια μέρα τον ανέβασε να κλείσει τα παραθύρια, να ασφαλίσει τα παραθύρια σε ένα μικρό εκκλησάκι που λειτουργούσε ο πνευματικός του. Και ήρθε ο πατέρας του Αντώνη και του λέει: είναι ψηλά το παιδί και φοβάμαι, μην πέσει. Και του είπε: κύριε Ανδρέα, του λέει, θα το δεις και ψηλότερα. Γιατί το παιδί σου κάποια μέρα θα το ξέρει ολόκληρος ο κόσμος. Έτσι, έβλεπε ο παππούλης ότι αυτό το ζευγάρι θα υψώσει τη σημαία πάνω στους τρούλους της Αγίας Σοφιάς, σε μια συνθήκη την οποία εμείς περιγράφουμε μυθιστορηματικά. Έτσι, θα υψώσει τη σημαία στους τρούλους της Αγίας Σοφιάς με από κάτω εκατομμύρια πτώματα, και αυτό θα μεταδοθεί σε ολόκληρο τον κόσμο. Και τότε ολόκληρος ο κόσμος μέσα σε αυτό το τοπίο της θλίψης του, σε ένα τοπίο θλίψης το οποίο ο κόσμος θα αναγνωρίσει και θα πει ότι πρέπει να συνεχίσουμε αυτόν τον κόσμο, να συνεχίσει να γυρίζει η γη. Εκεί πέρα αναγνωρίζει ολόκληρος ο κόσμος ότι για να συνεχίσει να στρέφεται η γη μετά από ένα τόσο μεγάλο γεγονός, κατακλυσμιαίο, για να συνεχίσει να στρέφεται η γη, πρέπει η πόλη αυτοδίκαια να πάει στους Έλληνες. Και αυτό πρέπει να το ξέρουμε, γιατί εγώ το πιστεύω. Θα έρθει η στιγμή που οι παγκόσμιοι λαοί θα αναρωτηθούν πού ανήκει η Κωνσταντινούπολη. Να πούμε ότι ανήκει στους Ρώσους. Δυστυχώς δεν ανήκει στους Ρώσους. Οι προσπάθειές τους είναι φιλότιμες, αλλά ο διδάσκαλος ελληνισμός πάντα βρίσκει τα λάθη τους. Πάντα βρίσκει τα λάθη τους. Υπήρξαν μαθητές των Ελλήνων άριστοι σε κάποιες περιπτώσεις. Αλλά πρέπει να γνωρίζουμε οι Έλληνες ότι ακόμα και οι Ρώσοι κοιτάζουν προς τα εμάς για να διαπιστώνουν τα λάθη τους. Έτσι. Η Κωνσταντινούπολη δεν θα πει η παγκόσμια κοινότητα ότι ανήκει στους Ρώσους. Να πούμε ότι ανήκει στους Δυτικούς θα ήταν ιστορικό αστείο. Αν εξετάσουμε την περίοδο του 1204 στο 1261, τα εγκλήματα που κάνανε οι Δυτικοί, τα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας που κάνανε οι Δυτικοί μέσα στην Κωνσταντινούπολη, δεν τιμούν τους προγόνους τους. Οι οποίοι θα έπρεπε να είναι όλοι μέσα στη φυλακή. Δηλαδή, ειλικρινά δεν ξέρουμε ποιο διαμάντι και ποιο ποτήρι πιανούν οι κοκκύροι της Κωνσταντινούπολης εκλάπει μεταξύ του 1204 και του 1261, σε ποια τσέπη μπήκε, έτσι, και ποια οικογένεια πλούτησε μυστικά από όλη την Ευρώπη. Και το 1204 ήταν σταυροπόροι κάθε καρδιά σκαρίδι. Θέλετε να πούμε και ευγενείς άνθρωποι, αν και οι πολλοί ευγενείς άνθρωποι είχαν αποχωρήσει από την εκστρατεία. Έτσι, πριν το 1204 είπαν ότι εμείς πηγαίναμε αλλού. Γιατί τώρα πάμε στην Κωνσταντινούπολη. Αυτοί που μείνανε ξέρανε γιατί μείνανε. Έτσι. Και ειλικρινά δεν ξέρουμε ποιο χρυσαφικό, ποιο ποτήρι κωνσταντινοπολίτικο πλούτησε με πολλά. Αυτά τα πράγματα ήταν μεγάλης αξίας. Έτσι. Ποιο κλεμμένο πλούτησε τη Δύση και πού. Έτσι. Οι λαοί παγκόσμιοι θα έρθει η μέρα που θα αναρωτηθούν που ανήκει η Κωνσταντινούπολη και αυτοδίκαια θα απαντήσουν μέσα στη θλίψη τους. Και έξω από την Κιβωτό τους, γιατί ο κόσμος δεν θα περνάει καλά εκείνες τις ώρες, μέσα στη θλίψη τους και έξω από την Κιβωτό τους θα τη δώσουν αυτοδίκαια στους Έλληνες. Κύριε Παναγόπουλε, διαβάζοντας το βιβλίο «Οι δυο μας πήραμε την πόλη», κανείς βλέπει ότι οι χαρακτήρες έχουν, εκτός από ένα πόθο εθνικό, θα λέγαμε, για την Κωνσταντινούπολη, και προσωπικούς πόθους. Κατά τη γνώμη σας, υπάρχει μια εσωτερική πόλη για τον καθένα μας? Ασφαλώς υπάρχει μια εσωτερική πόλη για τον καθένα μας. Ήδη από την ώρα που αρχίζουμε και αντιλαμβανόμαστε τον εαυτό μας, αυτή την πόλη, πολύ την πολιορκούν. Πάρα πολύ. Ήδη από την ώρα που είμαστε στα σχολεία μας και στα φροντιστήριά μας. Πειρασμοί πολιορκούν την πόλη μας, ακόμα και οι οικοί μας πολιορκούν την πόλη μας. Έτσι. Και καμιά φορά οι οικοί είναι και χειρότεροι εχθροί και από τους πιο μακρινούς. Η προσωπική μας πόλη, αν είμαστε εντάξει ως έθνος και ως πολιτεία, είναι και η συλλογική μας πόλη. Έτσι πάντα. Και πάντα και οι πνευματικές επιφορές είναι και συλλογικές. Ναι,
Και η προσωπική μας πόλη πολιορκείται και η συλλογική μας πόλη πολιορκείται. Αλλά νομίζω ότι θα κερδίσουμε. Θα κερδίσουμε. Ακόμα και αν είμαστε λίγοι και μόνοι. Και να μην νομίζουμε ότι είμαστε πολλοί. Γιατί αν είμαστε πολλοί, και οι συλλογικές αποφάσεις ήταν άλλες. Έτσι. Μην νομίζουμε αναγκαστικά ότι αυτά που ενδιαφέρουν εμάς ενδιαφέρουν όλους. Και βλέπω ότι και οι Έλληνες, όσο περνάνε τα χρόνια, ναι, έχουν διαφορετικές ιεραρχήσεις. Μπορεί εσάς προσωπικά ή και εμένα προσωπικά τα πνευματικά θέματα να ιεραρχούνται στην πρώτη ή στη δεύτερη θέση. Αλλά για άλλους Έλληνες, δυστυχώς ή ευτυχώς, δεν ιεραρχούνται σε αυτές τις θέσεις. Ιεραρχούνται στην 10η θέση. Σέβονται πάρα πολύ αυτά που λέω εγώ τώρα και αυτά που ίσως λέτε εσείς, αλλά δεν ιεραρχούν όσο σημαντικά. Και αυτό τελικά είναι το μεγάλο πρόβλημά μας. Και έτσι οι Έλληνες επιλέγουν για ποιος θα τους κυβερνήσει και σήμερα και αύριο. Δεν απευθυνόμαστε σε κανένα προσωπικά, ούτε στους τωρινούς κυβερνήτες ούτε στους προηγούμενους. Δεν είναι αυτή τώρα να κάνουμε αυτή, δεν είναι αυτή τη δουλειά μας τώρα. Αλλά πρέπει να καταλάβουμε για ποιο λόγο οι Έλληνες επιλέγουν πλειοψηφικά να τους κυβερνούν αυτοί που τους κυβερνούν. Γιατί δεν ιεραρχούν αυτά που αφορούν εσάς ή εμένα όπως τα ιεραρχούμε εμείς. Και είναι δικαίωμά τους. Όμως και πνευματικά συμπεράσματα βγάζουμε και συλλογικά συμπεράσματα βγάζουμε και δυστυχώς ή ευτυχώς συγκρινόμαστε και με τους προγόνους μας, οι οποίοι ιεραρχούσαν πολύ υψηλά θέματα πνευματικά, θέματα συλλογικά, ιστορικά του έθνους. Μιλάμε για την Κωνσταντινούπολη. Πώς θα αποκτήσουμε οικειότητα με την Κωνσταντινούπολη όταν δεν βρίσκεται ένας κυβερνήτης να αποφασίσει το παράδοξο για ορισμένους στη σημερινή εποχή? Να πηγαίνουν τα παιδιά μας από το γυμνάσιο και από το λύκειο προγραμματισμένες, συστηματικές εκδρομές στην Κωνσταντινούπολη. Ποιος τους το απαγορεύσει αυτό? Να πηγαίνει η πρώτη, η δευτέρα λυκείου, η τρίτη λυκείου, όλο το γυμνάσιο, μία φορά το χρόνο στην Κωνσταντινούπολη. Ποιος απαγορεύει σε έναν κυβερνήτη να το κάνει αυτό? Νομίζω ότι ο Βατάτσης θα το έκανε και ο Μεγάλος Κωνσταντίνος θα το έκανε. Και άλλοι μεγάλοι ηγέτες θα το κάνανε αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχουν παράδοξες πολιτικές αποφάσεις. Ένα πολύ σημαντικό σύγγραμμα δικό σας είναι για τον αυτοκράτορα τον Ιωάννη τον Βατάτση, που έχει τίτλο «Βατάτσης, ο πατέρας των Ελλήνων». Να πούμε δύο λόγια με την ευκαιρία αυτή για το βιβλίο σας αυτό και αν συνδέονται αυτά τα δύο βιβλία. Ασφαλώς συνδέεται ο Άγιος Ιωάννης ο Βατάτσης με το μυθιστόρημά μας. Γιατί και ο Ιωάννης ο Βατάτσης ήταν έξω από την πόλη. Ήταν έξω από την πόλη όταν γεννήθηκε. Ο Άγιος Ιωάννης ο Βατάτσης γεννήθηκε το 1193, αλλά όταν άρχισε να αντιλαμβάνεται τον εαυτό του, η Κωνσταντινούπολη ήταν εσκλαβωμένη στους Λατίνους. Έξω από την πόλη ήταν ο Άγιος Ιωάννης ο Βατάτσης, έξω από την πόλη είμαστε και εμείς σήμερα, έξω από την πόλη ήταν και οι πρωταγωνιστές του μυθιστορήματός μας πριν πάρουν την πόλη. Είναι ωραίο που με ρωτάτε για τον Άγιο Ιωάννη τον Βατάτση, για να εξηγήσουμε γιατί είναι ο πατέρας του νέου ελληνισμού. Ιδρυτής του νέου ελληνισμού είπαμε ότι είναι ο Χριστός μας. Αλλά και ο Άγιος Ιωάννης ο Βατάτσης, ναι, είναι πατέρας του νέου ελληνισμού, όπως είναι και παππούς του νέου ελληνισμού ο Μεγάλος Κωνσταντίνος. Ο Άγιος Ιωάννης ο Βατάτσης είναι πατέρας του νέου ελληνισμού, γιατί βρισκόμενοι οι Έλληνες έξω από την Κωνσταντινούπολη, το 1204 μετά από 1000 χρόνια αυτοκρατορίας, ειλικρινά ένιωσαν αμήχανα. Έπαψαν ξαφνικά να είναι Ρωμιοί, παγκόσμιοι Έλληνες, γιατί βρέθηκαν έξω από τη ρωμιοσύνη της πόλης και από την παγκόσμια επιρροή της. Και εκεί έρχεται ο πατέρας του ελληνισμού, ο Άγιος Ιωάννης ο Βατάτσης, να πει στους Ρωμιούς ότι πρώτα απ' όλα είναι Έλληνες. Έλληνες οι οποίοι με κάθε κόπο, με κάθε θυσία του Ιωάννη, όλα τα έκανε αυτά ο Ιωάννης και μεγάλωσε την αυτοκρατορία της Νίκαιας για να την πάει ένα βήμα έξω από την Κωνσταντινούπολη, για να ελευθερώσουν άλλοι με τους κόπους τους δικούς του, για να πει στους Έλληνες ότι πάση θυσία πρέπει να ξαναγίνουμε Ρωμιοί. Πρέπει να ξαναγίνουμε Ρωμιοί. Αλλά και ότι είμαστε Έλληνες. Έλληνες οι οποίοι ο Κύριος μας χειροτώνησε για να είμαστε Ρωμιοί. Αυτό είναι ωραίο να πούμε. Είμαστε Έλληνες που ο Κύριος μας χειροτώνησε να είμαστε Ρωμιοί. Κύριε Παναγόπουλε, σας γνωρίσαμε από το βιβλίο σας για τον Γέροντα Ιωσήφ το Βατοπεδινό, το οποίο τώρα βγήκε σε δεύτερη έκδοση, αλλά και από το βιβλίο σας για τον πατέρα Ανανία Κουστένη, το Μεγάλο Μυαλό. Μιλήστε μας λίγο και για τα δύο αυτά βιβλία. Καλά, ο Γέροντας Ιωσήφ
Θα έχερε και θα αγαλίαζε άμα παίρνει την Κωνσταντινούπολη. Έτσι. Είχε τόσο δυναμισμό, ήταν τόσο χαριτωμένος όταν μίλαγε για αυτά τα θέματα. Μακάρι να τον παρακολουθήσει ο κόσμος και στο διαδίκτυο υπάρχουν πάρα πολλά βίντεο του Γέροντα. Θα έφευγε από το Βατοπέδιο ο Γέροντας και θα πήγαινε στην πόλη κατευθείαν. Για να μην σας πω ότι θα κατέβαζε και καμιά σημαία εκεί από το κελί του έξω από το Βατοπέδι και με τη σημαία στον ώμο θα πηγαίνει ο Γέροντας να μπλεχτεί εκεί, στον κοσμοχαλασμό της Οικουμένης γύρω από την Κωνσταντινούπολη. Έτσι, εντάξει, εγώ αγαπάω τον Γέροντα Ιωσήφ, τον Βατοπεδινό, και το έχω πει άλλωστε, το λέω και σε φίλους, ότι ό,τι και να γράψω πάντα ο Γέροντας Ιωσήφ θα είναι η κίνησή μου. Έμαθα πολλά από τον Γέροντα, πολλά απάντησα και για μένα αλλά και για αυτούς που γράφω πολλά έτσι θεμελιώδη θεολογικά ερωτήματα, διαβάζοντας και γράφοντας για το Γέροντά μας τον Ιωσήφ. Νομίζω ότι και ο Γέροντας Ιωσήφ και ο πατέρας Ανανίας ο Κουστένης και ο Άγιος Ιωάννης ο Βατάτζης θα είναι μια πολύ ωραία παρέα στον ουρανό. Μια πολύ ωραία παρέα στον ουρανό, η οποία σίγουρα αυτή η παρέα θα δει την Κωνσταντινούπολη να ελευθερώνεται. Αν υπάρχει κάτι σίγουρο, είναι ότι μια μέρα όλοι θα κλείσουμε τα μάτια μας και ότι μια μέρα η Κωνσταντινούπολη θα επιστρέψει στον ελληνισμό. Αυτά είναι τα δύο σίγουρα αυτού του κόσμου, ο οποίος δυστυχώς ό,τι και να κάνουμε εμείς πάντοτε θα βαδίζει προς τη φθορά του. Και αυτό πρέπει να σκεφτόμαστε. Να κάνουμε τα πάντα για να βελτιώνουμε αυτόν τον κόσμο, αλλά και να σκεφτόμαστε ότι αυτός ο κόσμος βαδίζει στη φθορά του, εμείς βαδίζουμε, ο καθένας στην προσωπική φθορά του, μέχρι να κλείσουμε τα μάτια μας και να φωνάξουμε όλοι μαζί cada Δευτέρα παρουσία Άγιος, Άγιος Κύριος Σαβαώθ και να πανηγυρίζουμε όλοι μαζί. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Παναγόπουλε για όλα σήμερα όσα μας είπατε και την πήραμε την πόλη μέσα από το βιβλίο σας. Ευχαριστούμε και εσάς φίλοι μας που ήσασταν κοντά μας παρακολουθήσατε και πήρατε κι εσείς την πόλη. Θα την πάρουμε καλύτερα αν διαβάσουμε το ίδιο μας πήραμε την πόλη και θα ευθυμίσουμε κατάλληλα, γιατί υπάρχει πολύ αγάπη σε αυτό το βιβλίο και πολύ προσωπικός πόθος, όχι μόνο για το να πάρουμε την πόλη, αλλά να διώξουμε τις άσχημες πόλεις που έχουμε όλοι μέσα μας. Να είστε καλά, γεια σας.